Γεια σας παιδιά, με το JRPR και σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα gaming video. Σε αυτό το gaming video θα παίξουμε Fortnite μαζί με τον Mr. Dopper, τον Akula 225262 και τον Αλέξης _Σόρ 777. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε ένα άλλο challenge. Θα γυρίσουμε έναν τροχό, θα τον δείτε αυτή τη στιγμή δεξιά σας και από τη δεξιά μεριά εννοώ. Και θα παίξουμε με αυτά τα όπλα. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Πού θέλετε να πέσουμε? Ναι, αλλά το είχαμε κόψει βουτ. Παιδιά, εγώ λέω να πέσουμε στον Άδη. Ναι. Στον Άρη. Άρης είναι αυτός. Ο Άδης είναι Παίρνω το εδώ. Mythic. Βρήκα τέτοιο Βουτ, σου βρήκα όπλο. Δεν με νοιάζει. Σου βρήκα όπλο ρε, τι δεν σε νοιάζει. Βρήκα τέτοιο τα... Εγώ δεν σου βρήκα όμως. Βρήκα Mythic! Βρήκα Mythic, άχι. Το έχω το ίδιο. Το παίρνω να στο δώσω. Από εδώ πάνω είναι Έχω ένας. άτομα, ρε. Βουτ, έλα εδώ ρε. Δίκ, τελικά. Ρε, φέρτε έχω το άτομα, δικό έχω σου. άτομα. Α, έχω. AR σου βρήκα ρε. AR σου βρήκα, έλα εδώ. Το έχω αυτό. Πρέπει, πεθαίνω, ρε. Πεθαίνω, παιδιά. Παιδιά, βοήθεια. Παιδιά, έλα το Έτσι και μου το βοήθεια. κλείνει. Μπράβο. Πού είναι εκεί, πού είναι? Πάρε. Τόσο έφαγε ο Άκης τώρα εδώ. Έχω φάει τους δύο. Μπορώ να σπάσω και να πάρω healings. Please. Έλα. Healings παίρνουμε. Ναι. Για τον Άκη είναι το πιο εύκολο ρε. Για τον Άκη είναι το πιο εύκολο. Είναι πιο εύκολο και από το βουτ. Mythic. Ναι, νομίζω... Εμείς δεν μπορούμε να πάρουμε τη Mythic μπανάνα. Ζικ. Όχι, ισχύει ρε. Μπορώ να πάρω Shockwave. Όχι, εγώ τις παίρνω. Δεν μπορείς να τις πάρεις. Βουτ δεν μπορείς να τις πάρεις, είναι shockwaves. Ό,τι είναι ο καθένας του χρώματός του. Δηλαδή, βουτ δεν μπορείς να πάρεις medkit. Τι? Ναι, δεν Μπορώ να μπορείς. πάρω medkit ρε. Δεν μπορείς. Ανάτο. Μπορώ ποτάκια. Βουτ, Το sniper αυτό. Άκη, σου βρήκα τέτοιο. Ψάρια μόνο μπορείς. Ψάρια μόνο μπορείς. Και ποτάκια. Healings εγώ μπορώ να πάρω. Ναι. Συγκεκριμένα ψάρια. Ανάλογα τα healings, όχι, είναι ανάλογα τα healings. Μπορείς να πάρεις δηλαδή μπανάνα. Medkit μπορώ να πάρω. Όχι. Να κάνω challenge στον Άρη. Βασικά ξέρετε κάτι, επειδή θα είναι impossible το παιχνίδι θα μπορούμε να πάρουμε healings. Να κάνω challenge στον Άδη. Τον Άρη. Αλλά impulse μόνο εγώ. Έρχομαι. Μην ανησυχείτε, είναι νομπάδες. Ένα βιτρία τους πήγα. Σνάιπερ, έπαιξε σνάιπερ. Έρχομαι. Λοιπόν, κάνω τον Άδη, τον Άρη. Σφαίρες, σνάιπερ θέλω. Πρέπει να βρω επιγόντως ένα όπλο. Έχει shotgun εσύ. Θέλω σφαίρες, σνάιπερ και οι Μπορώ άλλοι. να πάρω bandages. Ναι, Τον έκανα εγώ. μπορούμε να παίρνουμε. Τυράκι. Μπορούμε να παίρνουμε healings επειδή θα είναι impossible. Με κορυφεύεις, έχω βρει 4 medkits. Πάρτα. Δεν θυμάμαι που είναι. Πρέπει να με βοηθήσει κάποιος να βρούμε ένα μπάνκι. Τρόμαξα. Σπώνα ρε μπροστά μου ρε. Και εμένα. Οπα. Κάντε και το τελευταίο. Και ετοιμάζω για τον Άρη εδώ. Τον φιλαράκο μου. Κάντε το τελευταίο. Κάτσε ρε.
Πάστε αυτόν, σκοτώστε τον αυτόν. Σκοτώστε τον. Έλα, άλλος ένας. Δεν έχω κοντινό Υπάρχει όπλο, άλλος ρε. ένας. Ωραίος. Οκ, για να έρθει εδώ να του πω δυο λογάκια. Ο Άρης που σπώναρε. Πού είναι? Οπ, σου έχει. Κάτσε ρε, τα μποτάκια εμένα βαράνε. Μπρο, εγώ δεν χαλάω σφαίρες, έχω χαλάσει. Όπα, θέλω Ρε με πάρε αυτό ποτάκι με σότκα. Κάντε με ένα, στόπερ, κάνε με. Μισό, να φάω αυτόν εδώ, να τελειώσουν τα ποτάκια. Παιδιά, βοήθεια. Πρώτα έχω σπασίσει όλα. Έλα. Κάντε με. Έτρωγα ξύλο από ποτάκια, δεν το πιστεύω. Ελάτε εδώ, Healings, ελάτε εδώ. Ελάτε. Παιδιά, πρέπει να πάμε σε ένα μπάνκερ για μένα. Οκ, θα πάμε. Άλεξ, δεν έχεις όπλα. Όχι. Πού να τα βρει ρε? Δεν παίζω με τίποτα. Με το pickaxe παίζω και έχω κάνει ένα kill. Μπράβο. Εγώ δεν έχω βρει. Έχω κάνει... Εγώ δεν βρήκα κανένα άτομο ρε. Πού τα βρήκατε πάλι εσείς? Παιδιά, Mystic Banana. Εγώ τα νόκαρα με το blaster εκείνο. Καλά εσύ έχεις του κόσμου τα όπλα. Παιδιά. Έχεις πιο πολλά και από το wood. Παιδιά, άτομο. Το βλέπω από εδώ. Άστο, άστο. Είναι κάπου Το σκοτώνω εκεί. εγώ. Εγώ Κάπου το Άρα σκοτώνω. τώρα κύριε Άλεξ, πια το χρειάζομαι σφαίρες. 200 Πού είναι? μέτρα είναι. 200 μέτρα και Δεν είναι τον κάτω. βλέπω. Άμα είναι Ναι, 200 αφού- μέτρα, αφήστε τον. Παιδιά, Έχετε καθόλου σφαίρες σε AR. Άμα μου είναι βρείτε το κανένα καλό, μπάνκερ. άμα μου Είναι βρείτε. το μπάνκερ. Βρείτε με ένα μπάνκερ. Α, Εδώ φτερά, στο μπάνκερ. Δικ, φτερά. Χτίστε με ένας. Γιατί τι Έχει είσαι? κανένας ένα μέντε. Α, μη Όχι. Α, έχω. Με έτσι. Α, βρήκα, άστο. Έχω μόνο mob πράγματα πέρα από την pickaxe μου. Που βαριόμουν να βρω mob pickaxe. Εμένα είναι μπλε, πειράζει. Όχι, Εμένα είναι εμένα μπλε. είναι πράσινη η pickaxe. Ω, πρέπει να... εξωτερικά Δεν είναι έχω για shotgun αριστερή. και αυτό είναι κακό. Άλεξ, ακολούθαμε που έχει μπάνκερ. Ξέρω εγώ. Νομίζω κανείς δεν έχει shotgun. Έχω εγώ ένα πράσινο. Άτομα. Ναι, Δεν έχει. Δεν έχει εδώ άτομα μέσα. έχει. Δεν έχει ούτε. Legendary pump. Legendary pump. Ω, πάρε! Πάτε τον! Πού Παναγιά! Wow. Όταν σας έλεγα να με περιμένετε, Άλεξ, έχει ρίξει ο σνάιπερ. Το ξέρω. Πού το. την κορώνα τη δίνετε. Φέρτε μου σφαίρες. Η κορώνα δεν είναι τίποτα. Εγώ ήρθα σνάιπερ, δεν καταλαβαίνετε. Εγώ για XP την Άλεξ, παίρνω. έλα, πάρε. Κεραυνός υπάρχει κανένας. Καλά, εντάξει, παίζω μόνο με shotgun και... Ποιος μπορεί να μου φτιάξει τα όπλα? Α, ναι, δεν μπορώ να πάρω impulse. Α, Δείχνω μπορεί να να πάρει φτιάξει και όπλα. waterbending. Μπόταρος. Ωραίος. Όπα, έχει κι άλλον. Κάποιος με σνάιπερ, κάπου είναι κάποιος με βαρέ με σνάιπερ. Νάτος! Τον βλέπω, εκεί είναι ο Άκης. Εκεί που είναι ο Άκης, εκεί. Αυτόν πάρω κι εγώ. Ωραία. Βγείτε και- Δεν βγήκα. Άκη! Εγώ Έλα, παίζω με ένα legendary. drum gun και ένα sniper. Εγώ παίζω με ένα shotgun και Τα ένα περισσότερα sniper. τι, ποιος τα έχει. Κάποιος Εγώ. 13. Δεν έχω Εσύ 13. τα βρήκες. Έχω 7. Κάποιος είναι. Άρα ο Βούτ έχει τα περισσότερα. Εγώ έχω ένα. Κι εγώ ένα. Εγώ έχω 4. Εντάξει.
Λοιπόν, εγώ από όπλα δεν θέλω τίποτα πέρα από ένα κεραμνίδι. Εγώ ένα σνάιπερ θέλω. Ω, αυτό είναι τέλεια, αλλά δεν μπορώ να το πάρω. Η φάση που εγώ Τώρα δεν το έφτιαξα βρήκες. τα όπλα, μα έφτιαξα μόνο τα δικά σας. Δεν ξέρω. Πήγαινε πάλι πίσω. Ω, legendary είναι αυτό εκεί κάτω. Mythic. Έφυγε ο Άκης, πήγε κάπου. Δεν το ξέρω. Α, Βούτσου, βρήκα shotgun και μία 50. Και 50 θέλω, μπορείς να την πετάξεις. Έχασα τον μπάνκερ. Εδώ πέρα Άτομο. υπάρχει άτομο. Ω, Μπούντο. Μην τον αφήσει. Πού είσαι άτομο. Μάστοχος. αφήστε με να κάνω ένα kill. Νοκ. Το κλέψα Έλα, από... ρε. Το κλέψα από κάποιον. Από μένα. Βουτέρω, Το πάρε. σένα. Κοίτα εδώ. Έλα ρε φίλε. Αφήστε με να κάνω ένα kill έστω. Ναι, shotgun. Μη! Παπ! Δεν μπορεί. Δεν μπορεί να την πάρει. Δικ, ζήλεψε. Έχω κι εγώ pump. Ναι, εγώ έχω την καλύτερη. Ναι, αλλά εσύ δεν έχεις drum gun. Πάμε να κάνουμε clean up! Ναι, αλλά εγώ που έχω τα κρυόπλα ποιος κουβαλάει. Πάμε στο Έλα, τετραθέσιο. έλα. Άλεξ, μπες στο τετραθέσιο. Θα με πάταγε το τετραθέσεό σου. Έλα μωρέ τετραθέσιο! Απ' τα Lidl! Πίσω σου είναι το τετραθέσιο. Εγώ τον το παρακολουθώ. Καλά, Το Doper δεν έχει τετραθέσιο. Θανάτος! Το Doper παίζει ξύλο. Εντάξει. Α, Πήραμε easy. win! Το πιο easy game. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το παιδί για σήμερα. Μας σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.